Πάμε να δούμε ένα θέμα το οποίο αφορά τον αγροτικό κόσμο. Έχει να κάνει με τις βιολογικές καλλιέργειες. Πότε ανοίγει ηλεκτρονικά η δυνατότητα για τις νέες αιτήσεις? Στο ρεπορτάζ του Λευτέρη Κουμαντάκη που ακολουθεί. Από τις 28 Φεβρουαρίου έως και τις 28 Μαρτίου θα είναι σε λειτουργία τελικά το ηλεκτρονικό σύστημα για την υποβολή αιτήσεων στα πλαίσια του μέτρου της βιολογικής γεωργίας, συνολικού προϋπολογισμού 120 εκατομμυρίων ευρώ, όπως αναφέρει τροποποίηση της προκήρυξης που δημοσιεύεται στη Διάβγεια. Το θέμα της παραγωγής βιολογικών προϊόντων είναι ένα τεράστιο θέμα, όπως αντιλαμβάνεσαι, το οποίο είναι θέμα παιδείας, είναι θέμα αγοράς, ας πούμε, γιατί και το κόστος για να παράγεις γεωργικά προϊόντα είναι αρκετό. Και αυτό πρέπει να το εισπράξεις μετά από την αγορά. Και για να γίνει αυτό χρειάζεται συντονισμένα βήματα, τα οποία πολλές φορές ξεφεύγουν και από τις αρμοδιότητες του ίδιου του παραγωγού και πρέπει να γίνει μια πιο οργανωμένη προσπάθεια, πιο συλλογική, μέσα από φορείς. Στην πρόσκληση μπορούν να εντάξουν τα αγροτεμάχια τους όλοι οι ενεργοί αγρότες που έκαναν ΟΣΔΕ το 2018. Οι επιλέξιμες καλλιέργειες θα είναι η ελιά, η σταφίδα, τα επιτραπέζια σταφύλια, σταφύλια εινοποιήσιμα, καλαμπόκι, χειμερινά σιτηρά, μυδική, αλλά και κτηνοτροφικά ψυχανθή, όσπρια, φυλλώδη, λαχανικά, σταυρανθή όπως τον μπρόκολο, κουνουπίδι κλπ, βολβόδι όπως το κρεμμύδι και το σκόρδο, καρότο, πατάτα και ακρόδρια. Πάντως, αυτό που ενδιαφέρει την Κρήτη, μια και μιλάμε τώρα και για την Κρήτη, είναι ότι μπορεί μέσα στις καλλιέργειες που μας αφορούν, δηλαδή η ελαιοκομεία, η σουλτανίνα, τα επιτραπέζια σταφύλια, τα εινοποιήσιμα και όλα αυτά, είναι μέσα στις καλλιέργειες, είναι στο πεδίο εφαρμογής, ας πούμε, της πρόσκλησης. Τα φυλλώδη λαχανικά, το καρότο, η πατάτα είναι σημαντικό, ας πούμε, όλα τα όστρια. Αυτό δίνει μια δυνατότητα στις καλλιέργειες της Κρήτης, οι οποίες είναι και η πλειοψηφία τους, ας πούμε, ελιές, αμπέζες κτλ., να ενταχθούν σε αυτό το πρόγραμμα. Σύμφωνα με τις οδηγίες του προγράμματος, αν ο καλλιεργητής επιθυμεί να εντάξει αγροτεμάχια που είναι ήδη πιστοποιημένα ως βιολογικά, τότε αυτά εντάσσονται στη δράση, ενώ προβλέπεται μέχρι και μετατροπή αγροτεμαχίων που μέχρι σήμερα δεν είχαν πιστοποιηθεί ως βιολογικά. Όπως υπογράμμισε ο αντιπρόεδρος του ΟΠΕΚΕΠΕ σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης, οι πιστώσεις θα αγγίξουν τα 11,5 περίπου εκατομμύρια ευρώ, από τα οποία τα 3,5 θα αφορούν εντάξεις νέων καλλιεργειών, ενώ τα υπόλοιπα 8 για συνέχιση των παλαιών. Για να είναι επιλέξιμο ένα αγροτεμάχιο χρειάζεται κάποιες προϋποθέσεις. Δηλαδή, να είναι μια συγκεκριμένη έκταση. Νομίζω το μίνιμουμ είναι ένα στρέμμα. Πρέπει να είναι δηλωμένο στο ΟΣΔΕ, στο ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης επιδοτήσεων. Έτσι, στις επιδοτήσεις. Έχει πάντως η προκήρυξη, λέει, ας πούμε, ποια είναι η πρόσκληση, λέει. Το ενδιαφέρον πάντως, σύμφωνα με τον κύριο Αποστολάκη, είναι ήδη αυξημένο από παραγωγούς της Κρήτης, ιδίως από τους νέους, ενώ χαρακτήρισε ιδανικό το πρόγραμμα της βιοκαλλιέργειας που έρχεται να αναβαθμίσει την ποιότητα του παραγόμενου προϊόντος. Αφορά ορθολογικότερη καλλιέργεια και με σωστές, ας πούμε, ενέργειες και καλλιεργικές φροντίδες, οι οποίες βοηθούν την καλύτερη ποιότητα του προϊόντος, και βέβαια πάντα υπάρχει περιβαλλοντική διάσταση, η οποία σε αυτή την πρόσκληση έχει και την κυρίαρχη, ας πούμε, βαρύτητα, αν θέλετε, του προγράμματος, ούτως ώστε να έχει ένα περιβαλλοντικό, ας πούμε, θετικό αποτύπωμα.